Σας προσκαλούμε στο τρίτο Πανελλήνιο Συμπόσιο του Ινστιτούτου Σχεσιακής και Ομαδικής Ψυχοθεραπείας με τίτλο «Το κοινωνικό ασυνείδητο και η πατρότητα». 5 και 6 Φεβρουαρίου 2026, διαδικτυακά στα αγγλικά. 7 και 8 Φεβρουαρίου 2026, με φυσική παρουσία, στην Αθήνα, στην Σχολή Δημόσιας Υγείας. Θα διερευνήσουμε την τομή των οριζόντιων και κάθετων αξώνων στις ιεραρχίες, στα Ινστιτούτα και στις οικογένειες. Η πατρότητα ως ιστορική απουσία, φαντασίωση και τραύμα. Στο επίκεντρο, το έργο του Σταύρου Χαραλαμπίδη και οι συλλογικές επεξεργασίες του Ινστιτούτου, αναδεικνύοντας τις σιωπηλές διαστάσεις της πατρικής λειτουργίας στην ψυχή, στην ομάδα και στην κοινωνία. Συμμετέχουν κορυφαία ομιλούντα πρόσωπα από το διεθνή και ελληνικό χώρο με ζωντανό κλινικό υλικό, θεωρητική ανάλυση και κλινική τεκμηρίωση. Ελάτε να ζήσετε την εμπειρία μεγάλων ομάδων και να παρακολουθήσετε μία σειρά από πάνελ του συμποσίου. Απευθύνεται σε όσα άτομα είναι επαγγελματίες ψυχικής υγείας, φοιτητές και ερευνητές και σε όσα αναζητούν το χώρο όπου συναντιούνται η ψυχοθεραπεία, η θεωρία και ο πολιτισμός. Γιατί η πατρότητα είναι μια θέση, ένα ίχνος, μια φαντασίωση. Το ασυνείδητο δεν είναι ποτέ ατομικό, είναι τουλάχιστον διυποκειμενικά εκπορευόμενο και κοινωνικά εκφρασμένο. Σας περιμένουμε. 5 με 8 Φεβρουαρίου 2026.